το έργο του, το καταξιωμένο και πλούσιο προσφερθέν και καταθεθέν έργο του γέροντος του πατρός Σιμεών, είναι άξιο, είναι υψηλό, είναι γνωστό σε όλους μας, αλλά δεν χρειάζεται τον έπαινο το δικό μου, διότι τα γνωρίζει όλα αυτά που επιτελεί και κάνει ο ίδιος ο Θεός και η Αγία Εκατερίνη, την οποία διακονεί επί ετών. Αλλά θα ήθελα απόψε να τον αφήσουμε να μας ταξιδέψει, να μας ξεδιπλώσει ενώπιόν μας με το μεστό και πλούσιο θεολογικό του λόγο, και εμείς αδελφοί μου, όπως σας έχω πει και άλλες φορές, να εκμεταλλευτούμε με την καλή έννοια τη σπάνια ευκαιρία που μας δίδεται να τον ακούσουμε στο θέμα που θα μας ομιλήσει από την εμπειρία του Αγίου Ιωάννου του Σιναήτου. Ευχαριστώ θερμώς τον αγαπητό αδελφό πατέρα Χριστόδουλο για τα καλά του λόγια και κυρίως για την πρόσκλησή του, η οποία έγινε αιτία μαζί με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Σινέου κυρίου Δαμιανού και κάτω από την πατρική σκέπη του ποιμενάρχου σας Αγίου και Σαριανής κυρίου Δανιήλ, να είμαι απόψε με χαρά ανάμεσά σας, αγαπητοί αδελφοί, εν μέσω της Μεγάλης Τεσσαρακοστής και εν αναμονή της εορτής του Μεγάλου Αγίου της Σιναητικής Ερήμου, του Αγίου Ιωάννου Συγγραφέως της Κλίμακος, τον οποίο εορτάζουμε την Κυριακή που έρχεται. Ήθελα να σας δηλώσω για άλλη μια φορά, είναι η δεύτερη φορά που με χαρά ευρισκόμεθα ανάμεσά σας, ότι... να με συγχωρείτε για τις διακοπές αυτές του βήχα. Θα είναι συνεχής. Με χαρά ευρισκόμεθα ανάμεσά σας, λόγω του ότι ευρισκόμεθα σε μία συγκροτημένη ενορία, σε μία όμορφη ενορία, αλλά δι' εμέ προσωπικώς η χαρά είναι διότι ευρισκόμεθα σε μία μικρασιατική ενορία. Γενικώς οι περιοχές σας εδώ πάνω συγκινούν όσους από εμάς έχουμε ρίζες μικρασιατικές και γεννηθήκαμε σε μικρασιατικά σπίτια και γαλουχηθήκαμε. Μην ανησυχείτε, δεν πειράζει. Αφήστε το κάπου. Ευχαριστώ. Δεν είναι θέμα νερού. Και γαλουχηθήκαμε σε μικρασιατικά σπίτια, σε άλλες γειτονιές. Εσείς είστε στις γειτονιές της Κεσαριανής και του Βύρωνα. Εμείς μεγαλώσαμε σε μικρασιατικές γειτονιές του Πειραιά. Και η συγκίνησή μας είναι ιδιαίτερη και κρίνω απαραίτητο να αναφερθώ, έτσι για να πούμε από καρδία, στο αιωνία του η μνήμη, σε ένα πρόσωπο που έγινε αιτία από την ηλικία των 10 ετών όταν ήμουν τη δεκαετία του 1960, να ακούσω για πρώτη φορά το όνομα της ενορίας σας. Ήταν γύρω στο 1964, ήμουν 7-8 ετών, όταν ήρθε στον άλλο Άγιο Δημήτριο ενοριακό ναό του Πειραιά ένα σπάνιος ιεροψάλτης. Τον είχε φέρει ο τότε μακαριστός προϊστάμενος του ναού, αρχιμαδρίτης Ιγνάτιος Πουλουπάτης, που είναι το πρόσωπο εκείνο που έγραψε την δόκιμο μετάφραση της Κλίμακος του Αγίου Ιωάννου, που θα σας πω και θα αναφερθούμε αμέσως. Ο πατήρ Ιγνάτιος λοιπόν έγινε αιτία να έρθει στον τότε εκεί ενοριακό ναό που ήμουνα στα παιδικά μου χρόνια της πατρίδος μου, ένας ιεροψάλτης από την Κωνσταντινούπολη ακούστηκε, νέος, με ένα ύφος σπάνιο, κατανυκτικό, με όλη την αμφίεση του ψάλτου της Κωνσταντινούπολης. Το όνομα του, Πετρόχυλος. Έμεινε για 1,5-2 χρόνια, κόσμησε το ναό μας. Ήμουν 10 ετών, 10,5, κάπου εκεί 10,5, όταν ακούσαμε ότι έφυγε και πάει σε έναν Άγιο Δημήτριο άλλον, Νέας Ελβετίας. Αυτό έγινε γύρω στο 1965-66.
Από τότε είχατε την χαρά εσείς και την ευλογία να τον έχετε εδώ επί δεκαετίες. Αιωνία του η μνήμη λοιπόν. Είναι αιτία το πρόσωπο αυτό να έχω ακούσει το όνομα της ενορίας σας στα παιδικά μου χρόνια. Αλλά ας έλθουμε αγαπητοί στο θέμα μας για το οποίο και μας προσκάλεσε ο αγαπητός αδελφός πατήρ Χριστόδουλος. Ασφαλώς γνωρίζετε ότι όλη η Μεγάλη Τεσσαρακοστή έχει κάποιους σταθμούς με εορτές, όχι τυχαίες. Εκτυλίσσονται η μία μετά την άλλη και σκοπός των Αγίων Πατέρων και του συνόλου της Εκκλησίας μας είναι να παιδαγωγηθούμε με τέτοιο τρόπο πνευματικό ώστε να ζεσταθεί η καρδιά μας για να εισέλθουμε, όπως είπε και ο πατήρ Χριστόδουλος προηγουμένως, στην Μεγάλη Εβδομάδα με τις καλύτερες δυνατές πνευματικές προϋποθέσεις. Ένας τέτοιος σταθμός και μια τέτοια προετοιμαστική προϋπόθεση είναι και η εορτή του Αγίου Ιωάννου, συγγραφέως της Κλίμακος, που εορτάζεται κάθε χρόνο την Τετάρτη Κυριακή των Νηστειών, την Κυριακή που έρχεται. Η Τετάρτη Εβδομάδα των Νηστειών είναι το αγαλίαμα της Συναϊτικής Ερήμου, διότι εορτάζει σύνολη η Ορθόδοξη Εκκλησία ένα, ίσως το μεγαλύτερο και το καλύτερο, από τα αγλαίσματά της, τον Άγιο Ιωάννη, έναν από τους πρώτους καθηγουμένους της Ιεράς Μονής του Θεοβαδίστου όρος Σινά μετά το κτίσιμό της, έζησε τον αιώνα που εκτίστη το κάστρο της Μονής επί Ιουστινιανού, εγεννήθη γύρω στο 520-25 και εκοιμήθη περίπου το 600 μετά Χριστόν. Έζησε επί 40 χρόνια σε απόσταση 2 ώρες 2,5 από το μοναστήρι στην έρημο Θολά, σε ένα σπήλαιο που υπάρχει μέχρι σήμερα και δίπλα του έχει ανεγερθεί και ένα οίκος τον οποίο λειτουργούμε κατά καιρούς. Στα 40 αυτά χρόνια εκεί, έχοντας βέβαια και κάποια εφόδια κοσμικής μορφώσεως μέχρι τα 16 του, γιατί 16 ετών κατέφυγε στη Συναϊτική έρημο. Μετά από 40 περίπου χρόνια ασκήσεώς του στο σπήλαιο αυτό, τον εξυνάγκασαν οι πατέρες της Μονής να ανέλθει στον Ιγουμενικό θρόνο της Μονής και τότε φάνη και το ποιμαντικό του μεγαλείο. Και όταν ο άλλος καθηγούμενος της Μονής της Ραϊθούς, Ιωάννης και αυτός, του ζήτησε πληροφορίες για πνευματικά θέματα που αφορούσαν την ποιμαντική των μοναχών, κατέγραψε όλη την εμπειρία του και αυτή η καταγραφή αποτελεί σήμερα το περίφημο για όλη την Ορθόδοξη Εκκλησία βιβλίο της Κλίμακος. Κλίμαξ σημαίνει στα αρχαία ελληνικά σκάλα. Το βιβλίο αυτό λέγεται σκάλα γιατί περιέχει αρκετούς λόγους που ασχολούνται με αρετές ή κακίες και είναι σαν ένα είδος ή κάθε μια αρετή ή κακία σκαλοπατιού που όταν αγωνιστεί κανείς να κατορθώσει ανεβαίνει τη σκάλα προς την τελείωση. Και μάλιστα σώζονται στο Σινά, όσοι έχετε πάει στο Σκευοφυλάκι, μια θαυμασία εικόνα που περιέχει τη σκάλα αυτή, την Κλίμακα, εκ της γης στον ουρανό και αναμένει στο τελευταίο σκαλί ο Κύριος της δόξης, ο Ιησούς Χριστός. Στα πάνω-πάνω σκαλιά είναι και ο Άγιος Ιωάννης, ανεγνωρισμένος πλέον Άγιος και σεσωσμένος εις τα σαγκάλας του Χριστού μας. Ανοίγοντας την Κλίμακα, που είναι επίκαιρη, παράδοση όλων των Ορθοδόξων μονών, είναι το βιβλίο αυτό να διαβάζεται όλη τη Σαρακοστή κατά την ώρα των γευμάτων, στην τράπεζα, στην τραπεζαρία δηλαδή. Διαλέξαμε σήμερα 2 πράγματα από τη σοφία του. Μάλλον 1 θέμα, αλλά με όχι πολλά λόγια, για να μην σας κουράσουμε ιδιαιτέρως. Αν όλο το χρόνο και για όλο το χρόνο ισχύει η ρήσιση ευαγγελική ότι ο αγώνας μας ο πνευματικός, που είναι αγώνας εναντίον του πονηρού, και το πονηρό πνεύμα δεν εξέρχεται ημί εν προσευχή και νηστεία. Αυτό ισχύει για όλο το χρόνο. Φαντάζεστε πόσο περισσότερο ισχύει για την περίοδο αυτή. Όταν έχουμε την νηστεία στο κορύφωμα της,
Και όταν λέμε νηστεία, ποτέ δεν αναφερόμεθα μόνο στην νηστεία του φαγητού, αλλά στην νηστεία γενικώς των παθών και του φαγητού, επειδή είναι παθοκτόνος, όχι σωματοκτόνος. Όταν η νηστεία γίνει σωματοκτόνος, δεν ωφελεί, παθοκτόνος. Εν προσευχή και νηστεία, λοιπόν. Άρα, βασικά στοιχεία του αγώνος της Μεγάλης Τεσσαρακοστής είναι αυτά τα δύο. Δεν μπορώ να μιλήσουμε περί νηστείας άνευ προσευχής. Γι' αυτό και βλέπετε και στους ναούς, οι ακολουθίες είναι περισσότερες, είναι κατανυκτικότερες, ακριβώς γιατί αυξάνει και η ποσότητα ακόμη της προσευχής, αν μπορούσαμε να πούμε. Θα ανοίξουμε την κλίμακα λοιπόν μαζί, να μας οδηγήσει ο Άγιος Ιωάννης στο θέμα προσευχή. Θα πείτε, Πάτερ, το ξέρουμε όλοι. Γρήγορα θα διαπιστώσετε, αδελφοί, ότι κανείς μας δεν το ξέρει. Όσο και αν η χάρη του Θεού μας βοηθάει να προσευχόμεθα λίγο. Δεν προσευχόμαστε όπως πρέπει κανείς και ζούμε και σε δύσκολη εποχή, εξωστρεφή. Και αυτό το διαπιστώνουμε και από τα αποτελέσματα. Δηλαδή, το ότι έχουμε τέτοιο χάλι κοινωνικό είναι μια βασική αιτία ότι δεν υπάρχουμε προσευχόμενοι πολύ. Γιατί αν προσευχόμεθα θερμά, αρκετοί, δεν θα ήταν έτσι ο κόσμος. Και αν ακόμη στέκει, μας βεβαιώνει η Αγία Γραφή, στέκει από τις προσευχές των ολίγων δικαίων. Ας αφήσουμε όμως τον Άγιο Ιωάννη να μας πει. Πρώτον, στην ομιλία του, στο λόγο του αυτών περί προσευχής, λέει από κάτω, «Δια την ιεράν προσευχήν, τη μητέρα των αρετών την ονομάζει». Δεν μπορεί κανείς να έχει αρετές αν δεν προσεύχεται. «Και δια το πώς πρέπει να παρίσταται κάποιος σε αυτήν, νοερός και σωματικός». Δηλαδή, όταν κάνουμε προσευχή, πώς πρέπει να στεκόμαστε ενώπιον του Θεού. Και σωματικά, αλλά κυρίως νοερός. Δηλαδή, εσωτερικά, πνευματικά. Πρώτον, μας λέει ο Ιερός Πατήρ, τι είναι προσευχή. Προσευχή ως προς την ποιότητά της, στο τι είναι ακριβώς, τι είναι. Χρησιμοποιεί μια δυνατή λέξη. Είναι συνουσία και ένωσης του ανθρώπου με το Θεό. Δηλαδή η πραγματική προσευχή, όταν είναι θερμή, ενώνεται η ψυχή σε ένα πράγμα με το Θεό. Αυτή είναι η προσευχή. Δεν είναι κάτι επιδερμικό, να τελειώνουμε. Είναι συνένωσης της ψυχής με τον ίδιο τον Θεό. Ως προς την ενέργειά της, δηλαδή στα αποτελέσματά της, μια θερμή προσευχή, τι αποτελέσματα έχει. Ως προς την ενέργειά της λοιπόν είναι σύστασης και διατήρησης του κόσμου. Τι σημαίνει? Μας βεβαιώνει η Γραφή και το λέει και εδώ ο Ιερός Πατήρ ότι αν υπάρχει ο κόσμος στη σύστασή του και διατηρείται ακόμη, είναι γιατί κάποιοι προσεύχονται. Όταν θα πάψει εντελώς η προσευχή, δεν θα υπάρχει κόσμος. Είναι συμφιλίωσης με τον Θεό. Βλέπετε την απόσταση που έχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουμε από το Θεό. Άλλοι λένε δεν πιστεύω, άλλοι λένε δεν ξέρω, δεν κάνω. Τα μύρια όσα ακούμε στις μέρες μας είναι γιατί δεν γλυκάθηκε ποτέ η ψυχή τους σε προσευχή. Όταν γλυκαθεί η ψυχή, δεν μπορεί κανείς να πει ποτέ ότι δεν πιστεύω. Έστω και αν προς στιγμή έχει κάποιες αμφιβολίες, λίγο κάποτε να έχει γλυκαθεί η ψυχή του, δεν μπορεί να στομίζει τέτοιους λόγους. Είναι συμφιλίωσης με το Θεό. Μητέρα των δακρύων. Ο προσευχόμενος, πόσες φορές και τα δικά σας μάτια έχουμε δει με συγκίνηση ανθρώπους την ώρα της προσευχής, τρέχει κανά αν είναι δυνατή. Είναι μητέρα, λέει, των δακρύων, αλλά και θυγατέρα. Δηλαδή πολλές φορές τα δάκρυα του πόνου γεννούν προσευχή. Συγχώρηση των αμαρτιών. Δηλαδή δεν μπορούν να συγχωρηθούν κάποιου οι αμαρτίες αν δεν έχει προσευχηθεί. Βεβαίως τονίζουμε τη σημασία του μυστηρίου της εξομολόγησης. Αλλά αν δεν έχουν περάσει η εξομολόγηση από προσευχή, γι' αυτό και καμιά φορά όταν πάει κάποιος τυπικά στο εξομολογητήριο, αυτό γίνεται δυστυχώς καμιά φορά,
και φαίνεται ότι είναι ψυχρή η καρδιά, το διαπιστώνουμε πολλές φορές και η πνευματική, γι' αυτό και αυτό που γίνεται μέσα στο εξομολογητήριο μπορεί τυπικώς να διενεργείται το μυστήριο. Δεν ξέρω όμως πόσο ουσιαστική είναι η συγχώρηση των αμαρτιών του ανθρώπου. Καταρχάς, πολλοί που προσέρχονται στο εξομολογητήριο δεν λένε καμία αμαρτία. Πάνε να πούν τα παράπονα για κάποιον άλλον. Εντάξει, ανθρώπινο είναι και αυτό. Αλλά να πούμε τα δικά μας, να πούμε τα τυχόν λάθη μας, να γλυκαθεί, και, ας το πω λαϊκά, να γλυκαθούν και τα αυτιά του Θεού, να πούν, έχει μια απλότητα η ψυχή αυτή, έχει μια μετάνοια. Γέφυρα που σώζει από τους πειρασμούς. Τείχος που μας προστατεύει από τις θλίψεις. Το βλέπουμε έτσι για να το φέρνουμε και στις μέρες μας να γίνεται ζωντανός ο λόγος. Δεν δικαιολογείται τόση γκρίνια σύγχρονη από όλους για την κρίση. Γκρίνια. Ύβρις. Γιατί μας κόψαν τόσα χρήματα. Γιατί τάδε. Μα προλάβαμε στα μικρά μας χρόνια και παλιούς ανθρώπους που με πολλές δυσκολίες, γιατί θυμάμαστε φτώχες όταν είμαστε παιδάκια. Μεγάλες. Αλλά και μας περιγράφαν γονείς και παππούδες καταστάσεις, τέτοιες δυσκολίες. Και τους έβλεπες πώς τα περιγράφαν. Δεν είχαν αυτή τη στάση αυτή των σύγχρονων ανθρώπων όλων μας σήμερα. Ένας λόγος για αυτή τη σύγχρονη στάση είναι ότι δεν προσευχόμεθα, αγαπητοί. Γι' αυτό και δεν έχουμε ελπίδα. Γι' αυτό και τόση γκρίνια, γκρίνια, γκρίνια. Θυμήθηκα ένα παράδειγμα. Ήμουν φοιτητής και είχαμε πάει προσκύνημα στο Άγιον Όρος με κάποιους φίλους μου. Τέλειωσε το προσκύνημά μας κάποιες μέρες και στις Καριές, στην πρωτεύουσα του Αγίου Όρους, χρόνια αυτή η υπόθεση, που τότε και οι δρόμοι ήταν χάλια του Αγίου Όρους και ένα μικρό γκαζοζέλεο φοριάκι εξυπηρετούσε το δρόμο από Καριές μέχρι το λιμανάκι της Δάφνης. Σε αυτό το λεωφοριάκι, για να μπουν κάποιοι, έγινε σκοτωμός εκείνη την ημέρα που θυμάμαι. Ποιος θα μπει? Ήταν πολλοί και δεν χωράγανε. Βιαζόντουσαν όλοι να φύγουν. Ή το παρόν, για να μπει μέσα, ο τότε Μητροπολίτης Πισιδίας ή Εζεκίηλ, που ήταν πριν Αρχιεπίσκοπος Αυστραλίας. Γκρίνια, γκρίνια, γκρίνια. Κάποιοι μάλωσαν, κάποιοι μπήκαν μέσα, άλλοι όρθιοι, άλλοι αυτό. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή κάποιοι μείναν έξω, το λεωφορείο ξεκίνησε. Δεν προχώρησε λίγο στην ανηφόρα των Καριών, έμεινε. Λέει ο οδηγός, τέρμα το λεωφορείο. Όλοι με τα πόδια στη Δάφνη. Και ο δεσπότης μαζί μας. Κατεβαίνοντας ο δεσπότης γυρίζει και λέει σε όλους μας: γκρι, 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 γκρίνια, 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 τι περιμένατε αποτέλεσμα να έχουμε? Επαναλαμβάνω λοιπόν, για την προσευχή μας λέει και άλλα. Είναι πηγή των αρετών, πρόξενος των χαρισμάτων, αφανής πρόοδος. Προοδεύει ο άνθρωπος μέσα του χωρίς να το δείχνει. Τροφή της ψυχής. Τι ωραία φράση αυτή. Βλέπουμε πόσους ανθρώπους γύρω μας, μικρούς, μεγάλους, παιδιά. Όλο ζητάμε κάτι. Κάτι μας λείπει. Δεν ξέρουμε τι θέλουμε. Αφού η ψυχή πεινάει. Τροφές, φάτε απ' όλα. Πάρτε εκπαίδευση. Πάρτε μαθήματα. Πάρτε αγγλικά. Πάρτε γαλλικά. Πάρτε χορούς. Πάρτε μουσικές. Πάρτε πτυχία, πάρτε τούτο, πάρτε εκείνο, πάρτε τ' άλλο. Η ψυχή πεινάει όμως. Δεν μπορώ να καταλάβω, λέει, γιατί το παιδί μου πήγε στα ναρκωτικά. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κάνει, έχει αυτή τη στάση. Αν αναρωτιώσουν, αν του έχεις δώσει την ανάλογη τροφή στα παιδικά του χρόνια, αν δεν του έχεις, αν δεν του έχεις κολοβώσει την ψυχή, αν δεν του έχεις αποσβέσει κάποια ελπίδα για το ότι ο κόσμος τούτος δεν είναι μόνο το κτιστό,
αλλά και πολλά άλλα, τότε δεν θα πεινάει η ψυχή του. Προσευχή λοιπόν είναι τροφή της ψυχής, φωτισμός του νου, πέλεκης που χτυπά την απόγνωση. Τι σημαίνει? Ο άνθρωπος που προσεύχεται ποτέ δεν απελπίζεται. Μπορεί να στεναχωρηθεί, δεν απελπίζεται. Απόδειξη της ελπίδος, διάλυσης της λύπης. Να γιατί οι παλαιότεροι άνθρωποι δεν έπαιρναν ψυχοφάρμακα. Πάω, λέει, στον ψυχολόγο. Αν είχες μάθει, χριστιανέ μου ή χριστιανή μου, με καρδιά να προσεύχεσαι μόνος σου, δεν σου χρειαζόταν ψυχολόγος. Εκτός αν έχουμε ιατρικές περιπτώσεις νευρολογικής φύσεως που χρειάζονται φαρμακευτικά. Είναι, πολλές φορές είναι από κληρονομικά, από διάφορες αιτίες. Συνήθως όμως είναι έλλειψη πνευματικής τροφής. Διάλυση της λύπης, λοιπόν, είναι η προσευχή. Πλούτος των μοναχών, αλλά και των λαϊκών. Μείωση του θυμού. Άρα ένας άνθρωπος που θυμώνει πολύ, σημαίνει ότι δεν προσεύχεται καλά ή αρκετά. Ας πάμε τώρα σε άλλο. Βάζει την προσευχή να κάνει ένα εγερτήριο ο Άγιος Ιωάννης. Και δεν πρέπει και να πέρασε η ώρα. Λέει, ας εγερθούμε όλοι και ας ακούσουμε την Ιερή Βασίλισσα, τον αρετό να μας φωνάζει, ελάτε όλοι, σαν να προσωποποιεί την προσευχή και μας λέει σ' όλους, ελάτε όλοι, οι κοπιώντες και πεφορτισμένοι, το έχει δανειστεί από το Ευαγγέλιο, όσοι έχετε κόπο και φόρτο στην πλάτη σας, εγώ θα σας αναπαύσω. Ποια? Η προσευχή. Σηκώστε το ζυγό μου στην πλάτη σας και θα βρείτε ανάπαυση στις ψυχές σας. Τώρα, με δύο λόγια, γιατί δεν θέλω να καθυστερήσω πολύ, πέρασε η ώρα, είδαμε τι είναι προσευχή. Ας δούμε μερικά στοιχεία που χρειάζονται για να είναι η προσευχή πιο ζεστή, πιο καλή. Πρώτον, πρέπει να ξέρουμε, λέει, πώς θα στεκόμαστε στην προσευχή. Όταν πας, λέει, σε ένα βασιλιά, σε έναν μεγάλο, είσαι ντυμένος καλά και προσέχεις τη συμπεριφορά σου. Ενώπιον του Θεού, όταν ίστασε, πώς πρέπει να είναι ο άνθρωπος? Ερώτημα που είναι προφανής η απάντηση. Για να σταθείς στην προσευχή, και όταν ξεκινάς και θες να σταθείς, πρέπει να ξέρεις, λέει, δύο πράγματα. Δεν μπορείς να προσευχηθείς αν δεν έχεις μέσα σου άμνηση κακία. Τι σημαίνει? Αν είσαι φουντωμένος και έχεις κακία εναντίον κάποιου, δεν μπορείς να προσευχηθείς. Και να το κάνεις θα είναι ψυχρό και εξωτερικό. Πρώτον λοιπόν, χωρίς άμνηση κακία δεν γίνεται προσευχή. Δεύτερον, όλο το ύφος σου και το λεκτικό της προσευχής σου πρέπει να είναι ανεπιτίδευτο. Τι σημαίνει? Να μην είναι ψεύτικο. Αν δεν είσαι αληθινός απέναντι του Θεού, δεν προσεύχεσαι αληθινά. Και έχει δίκιο που το λέει, γιατί μπορούμε να συλλάβουμε τους εαυτούς μας και εντός του ναού και εκτός του ναού, που πολλές φορές δεν προσευχόμεθα ειλικρινά, αλλά επιτιδευμένα. Κάποιοι, λέει, προσεύχονται και συνομιλούν με το Θεό σαν να είναι φίλος ή Κύριός τους. Άλλοι του προσφέρουν ύμνο και ηκεσία χάριν κάποιον άλλον. Παρακαλούν το Θεό για κάποιους. Άλλοι ζητούν στην προσευχή τους πλούτο και δόξα. Είναι αυτά τα παράδοξα της προσευχής. Άλλοι περισσότερη παρησία, δηλαδή να έχουν περισσότερη δόξα και να τους παραδέχονται οι άνθρωποι περισσότερο. Άλλοι παρακαλούν να απαλλαγούν εντελώς από τον εχθρό τους. Είναι αυτό το παράδοξο, να λέει ο άλλος, εξαφάνισε τον. Άλλοι για να τους δοθεί κάποια τιμή. Άλλοι για να τους εξαλειφθεί το χρέος τους. Επίκαιρο αυτό.
με τα χρέη που έχουμε. Άλλοι ζητούν απελευθέρωση από τα δεσμά των παθών τους. Ωραίο πράγμα αυτό. Και άλλη συγχώρηση των αμαρτιών τους. Τα είπε όλα αυτά για να καταλήξει. Τα πρώτα που πρέπει να ξέρετε, λέει, στην προσευχή είναι τρία πράγματα. Ξεχάστε τα προηγούμενα. Πρώτον, ως προς το περιεχόμενο λοιπόν η προσευχή πρέπει να έχει τρία πράγματα. Πρώτον, δεν θα αρχίζετε να ζητάτε από το Θεό. Πρώτα, θα έχετε ειλικρινή ευχαριστία. Προηγείτε το δόξασι ο Θεός από το Κύριε ελέησον. Χωρίς ευχαριστία δεν υπάρχει Κύριε ελέησον. Αν ποτέ πέσει στα χέρια σας ένα ωραίο βιβλίο που ασχολείται με τον περίφημο γέροντα Δαμασκηνό Κατρακούλη, επειδή εμείς έχουμε μετόχη κοντά εκεί στα Μέγαρα, στον Άγιο, στο Αλεποχώρι, είναι η μονή του Αγίου Ιωάννου του Μακρινού, γυναικείο μοναστήρι, στο Αλεποχώρι των Μεγάρων. Έκανε χρόνια γέροντας και κτήτορ της μονής, έχει κοιμηθεί τώρα. Μέσα στο βιβλίο αυτό περιγράφει τη διδασκαλία του και εκεί πρώτη φορά συνάντησα και λέει και στο μοναχικό κανόνα, είναι αυτό που κάνουμε οι μοναχοί, κομποσκήνη, πολλές ευχές. Πρώτα λέει θα λέτε δόξαση ο Θεός πολλές φορές και μετά Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησαμε. Άρα πρώτο βασικό στοιχείο της προσευχής είναι η δοξολογία και ευχαριστία. Πρώτα δόξαση ο Θεός. Δεύτερον, εξομολόγηση των αμαρτιών μας στην προσευχή. Δεν είναι πρώτα η εξομολόγηση του μυστηρίου που πάμε. Τι λέει ο ψαλμός? Εξομολογήστε το Κυρίο. Βεβαίως μην παραξηγηθώ, υπάρχουν κάποιοι που αρνούνται να πάνε στο μυστήριο λέγοντας εγώ τα λέω λέει στην εικόνα. Δεν αρκεί για την άφεση, είναι όμως απαραίτητο στοιχείο. Αν στην προσευχή μας δεν αισθανόμαστε να του λέμε Κύριε, κοίταξε σήμερα τι χάλια είχα, είπα αυτά σε αυτόν τον άνθρωπο, έκανα εκείνα. Από εκεί αρχίζει η εξομολόγηση. Άμα δεν εξομολόγεται κανείς μόνος του στην προσευχή του, δεν ξέρει τι να πει μετά στο πετραχύλι. Άρα η προσευχή πρέπει να έχει πρώτα δοξολογία, δεύτερον, ομολογία των αμαρτιών μας στο Θεό. Μόνοι μας εννοείται, όχι δημόσια. Και τρίτον, συντριβή και συνέστηση. Συντριβή, δηλαδή ταπείνωση και συνέστηση των λαθών μας. Και αφού τα έχουμε αυτά, τότε να ζητήσουμε από το Θεό ό,τι θέλουμε. Πρώτα δοξολογία, μετά εξομολόγηση, τρίτος ταπείνωση και συντριβή και μετά ζητάμε αυτά που θέλουμε. Είναι πολλά και δεν ξέρω πώς να σας συντάμω τώρα, αλλά επιμένει ο Άγιος στα απλά και ανεπιτίδευτα λόγια. Γι' αυτό και τονίζει, γιατί αυτό πρέπει να το πούμε, ότι μη ζητάς να λέγεις πολλά στην προσευχή σου. Ένας λόγος τελωνικός εξηλαίωσε το Θεό. Ξέρετε τι σημαίνει? Είναι αυτό που λέει ο τελώνης, ο Θεός η λάστη τίμη το αμαρτωλό. Αν το διαβάσουμε όλο αυτό το σημείο, βγαίνει το συμπέρασμα περί της μεγάλης χρησιμότητας και αξίας της μικρής προσευχής, της λεγόμενης ευχή του Ιησού. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού ελέησέ με. Γιατί όταν λέμε λέει πολλά λόγια, διαχέεται ο νους. Όταν λέμε συνεχώς κάποιο συγκεκριμένο, συγκεντρώνεται ο νους. Αυτό να το τονίσω με αγαπητή, ότι στο ναό όταν βρισκόμεθα ακούμε διάφορα ψάλματα και από τον ιερέα και από τους ψάλτες. Αν αρκεστούμε μόνο σε αυτά και κοιτάμε δεξιά και αριστερά, δεν γίνεται συγκεντρωμένη προσευχή. Αν μέσα και στο ναό και την ώρα της λατρείας και ιδιαίτερα της Θείας Λειτουργίας, στις ιερότερες στιγμές, δεν χρησιμοποιούμε την ευχή του Ιησού, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού ελέησέ με, δεν συγκεντρώνεται ο νους. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας στις ιερές στιγμές έχει αργά ψάλματα, το χερουβικό. Γιατί? Για να αυτενεργεί ο άνθρωπος. Γι' αυτό και έχει και χαμηλόφωνες και μυστικές ευχές. Δεν πρέπει να ακούγονται όλα, αλλά να αυτενεργεί και το εκκλησίασμα. Γιατί έτσι συγκεντρώνεται. Όταν ο άνθρωπος δεν συγκεντρωθεί, η προσευχή δεν είναι δυνατή.
Σχεδόν τελειώνω. Μην προσεύχεσαι, λέει, με παρησία, με θράσος δηλαδή, αλλά με πολύ ταπείνωση. Ήθελα να σας το αναφέρω και αυτό. Βοηθάει πολύ για να κάνει ο άνθρωπος καλή προσευχή όταν έχει σοφροσύνη και αγνότητα, λέει. Γι' αυτό βλέπουμε πολλοί άνθρωποι σήμερα δεν προσεύχονται. Γιατί είναι βουτυγμένοι μέσα στα πάθη, στη σαρκολατρία, στην καλοπέραση είμαστε όλοι. Όσο περισσότερο είναι ο άνθρωπος δούλος των παθών αυτών, δεν μπορεί να πετάξει η ψυχή να προσευχηθεί. Κρατιέται κάτω, σαν το αερόστατο που είναι δεμένο. Μόλις το κόψει στα σκοινιά, πετάει. Και είναι πέταγμα η προσευχή. Σοφροσύνη και αγνότητα και άλλα δύο πράγματα. Αν δεν είσαι ντυμένος, λέει, με την πραότητα και την αοργησία, η προσευχή σου δεν είναι δυνατή. Τι σημαίνει? Να έχεις πραότητα και όχι οργή. Ο οργήλος άνθρωπος που τα έχει με όλους και με όλα δεν μπορεί να προσευχηθεί καλά. Δεν συγκεντρώνεται. Αυτή είναι η πείρα του Αγίου. Να προσέχεις, λέει, η σκέψη σου να είναι συνεχώς τα λόγια της προσευχής. Αλλά μην απογοητεύεσαι όταν φεύγει ο νους. Προσέχτε το, μη στεναχωριέστε. Βλέπετε, πάμε να προσευχηθούμε και άλλα σκεφτόμαστε εκείνη την ώρα. Οφείλεται, λέει, στο άστατο του νου μας. Μη στεναχωριέσαι. Ξανάρχισε από την αρχή. Επίμεινε. Δεν συμβαίνει μόνο σε σένα. Και όσο περισσότερο θα αποκτάς την παρουσία του Θεού και γλυκαίνεται η ψυχή, τόσο περισσότερο δεν θα φεύγει ο νους σου. Ποτέ, λέει, μην απελπιστείτε για να προσευχηθείτε. Λένε μερικοί άνθρωποι, μα είμαι, έχω τα χάλια μου, έχω κάνει εγκλήματα. Πώς να τολμήσω να προσευχηθώ, λέει ο Άγιος. Ας είμαστε εμπαθείς να παρακαλέσουμε γι' αυτό με επιμονή τον Κύριο. Και πριν κλείσω, θέλω να σας πω, πολλά θα ήθελα να σας πω, αλλά μία πολύ ωραία φράση που είναι λογοτεχνική, λέει: όποιος κρατά στα χέρια του το ράβδι της προσευχής, δεν πρόκειται να σκοντάψει. Αλλά εκείνο που είναι το όμορφο είναι το εξής. Η προσευχή, λέει, είναι ένας ευσεβής τύρανος του Θεού. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Η προσευχή είναι ευσεβής τύρανος του Θεού. Τι σημαίνει? Όπως λέμε, δεν με αφήνει σε ησυχία, λέει, με τυραννάει, λέει η μάνα για το παιδί. Ο προσευχόμενος άνθρωπος τι είναι? Είναι ένας γλυκής τύρανος του Θεού, που το θέλει ο Θεός αυτή την τυραννία. Είναι σαν να του λέμε συνεχώς, δεν σ' αφήνουμε σε ησυχία, θα με ελεήσεις, θα με ελεήσεις. Και το έχουμε δει σε σύγχρονους Αγίους, τον πατέρα Ιάκωβο τον Τζαλίκη, από κοντά τον έχω ακούσει με τα αυτιά μου. Τον τρόπο με τον οποίο μιλούσε για το Θεό και για τον Όσιο Δαβίδ, που του έλεγε, άκουδο γέροντα, θα μου το κάνεις αυτό. Ωραίο πράγμα. Να τυρανάει ο άνθρωπος το Θεό με την προσευχή. Πώς να τον τυρανάει όμως? Να μην τον αφήνει σε ησυχία δηλαδή. Και ο Θεός όταν δεν τον αφήνουν σε ησυχία, είναι πάντα κοντά και δίπλα και μέσα στον άνθρωπο. Και κλείνουμε με το εξής, αγαπητοί. Λέει στο τέλος, δεν μπορούμε, λέει, να διδαχθούμε το πώς να βλέπουμε. Όταν γεννηθούμε, κάποια στιγμή βλέπουμε. Το μωρό είναι αμφίβολο αν βλέπει. Γιατί νους ορά και νους ακούει. Εκ φύσεως, λέει, γνωρίζουμε μόνοι μας να βλέπουμε. Γιατί το λέει αυτό? Κατά τον ίδιο τρόπο, δεν μπορούμε να γνωρίσουμε, λέει, με τη διδασκαλία του άλλου το κάλλος της προσευχής. Άρα δηλαδή, σαν να μου λέει εμένα τόση ώρα, άχρηστα είναι αυτά που είπες. Ό,τι και να πούμε περί προσευχής, δεν μπορεί να βοηθηθεί ο άλλος και να γνωρίσει από διδασκαλία το κάλλος, την ομορφιά της προσευχής. Αλλά η προσευχή έχει ως διδάσκαλό της τον Θεό. Αν δηλαδή έχουμε ένα βαζάκι μέλι και μας πει ο άλλος ότι είναι γλυκό, όσο και να μας το πει, δεν θα το νιώσουμε αν δεν βάλουμε το δάχτυλό μας στο μέλι να το γλύψουμε. Ποτέ δεν θα μάθουμε να προσευχόμαστε επειδή μας το διδάσκει κάποιος. Παρά μόνο όταν αρχίσουμε να προσευχόμαστε, και τότε
Ο δάσκαλος της προσευχής είναι ο ίδιος ο Θεός. Γι' αυτό τι κάνουμε, πρέπει να προσευχόμεθα στο Θεό να μας διδάσκει πώς να προσευχόμεθα. Σας το εύχομαι από καρδίας, αγαπητοί, αυτή την περίοδο, και εσείς να το ευχηθείτε για μένα που σας τα είπα, γιατί αυτά που σας είπα εγώ είναι λόγια, ενώ του Αγίου Ιωάννου ήταν εμπειρίες και έργα. Ευχόμεθα από καρδία σε όλους σας, σε όλη την ενορία σας, να είστε άνθρωποι αγωνιστές της προσευχής και της εσωτερικότητος, και βλέπει κανείς θαύματα από εκεί που δεν το πιστεύει. Ζούμε σε μια εποχή που νομίζει ότι μόνο με έργα και με εξωστρέφειες, και δυστυχώς το κάνουμε όλοι, καμιά φορά και εμείς οι εκκλησιαστικοί άνθρωποι και οι κληρικοί, νομίζουμε ότι με τις δικές μας προσπάθειες θα τα φτιάξουμε τα πράγματα. Και γι' αυτό αποτυγχάνουμε. Βλέπεις μια μάνα σαν παλαβή, έρχεται στον ιερέα να του πει ότι το παιδί της έχει αυτό και αυτό και αυτό το πρόβλημα. Έχω την εντύπωση ότι πριν 30-40 χρόνια η ίδια μάνα θα πήγαινε στον ιερέα. Με βουρκωμένα τα μάτια θα έλεγε το πρόβλημα, δεν θα το έλεγε με τον τρόπο αυτόν. Γιατί ήδη θα είχε διαβάσει την παράκληση της Παναγίας. Θα είχε γονατίσει στην εικόνα της Παναγίας μπροστά και θα είχε παρακαλέσει για το παιδί της. Και όταν το παιδί της έφευγε, από πίσω του θα το σταύρωνε. Και δεν θα πήγαινε σαν παλαβή στον ιερέα να ουρλιάζει. Ο προσευχόμενος άνθρωπος, αγαπητοί, μας το είπε, και που κρατάει τον μπαστούνι, ποτέ δεν χάνει, όσο και να είναι τα προβλήματα του δύσκολα. Ευχόμεθα να το ζήσουμε όλοι στην πράξη. Καλή υπόλοιπη Σαρακοστή και καλή εβδομάδα. Καλή Ανάσταση.